25 Οκτωβρίου του 1920 πεθαίνει ο βασιλιάς Αλέξανδρος ο πρώτος των Ελλήνων. Ο Αλέξανδρος βασίλευσε για σχεδόν 3,5 χρόνια, από τον Ιούνιο του 1917 έως τον πρόωρο θάνατό του στις 25 Οκτωβρίου σύμφωνα με το νέο ημερολόγιο του 1920. Ο Αλέξανδρος ήταν μια ιδιαίτερη προσωπικότητα με πολλά χαρίσματα, διαλλακτικότητα και στοιχεία προοδευτισμού, έχοντας την αποδοχή ακόμη και των αντιβασιλικών κύκλων της Ελλάδας και της Ευρώπης. Το σχεδόν βέβαιο είναι ότι η εξέλιξη της ιστορίας της Ελλάδας ήταν διαφορετική και μάλλον επί το βελτίο, αν ο νεαρός αυτός ο βασιλιάς δεν είχε αποβιώσει τόσο πρόωρα. Ο Αλέξανδρος γεννήθηκε στα ναύτωρα του Τατοΐου την 1η Αυγούστου του 1893. Ήταν ο δευτερότοκος γιος του τότε διαδόχου Κωνσταντίνου και της συζύγου του πριγκίπισσας Σοφίας. Οι συγγένειές του με τους υπόλοιπους ισχυρούς βασιλικούς οίκους της Ευρώπης ήταν πολλές. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι ήταν εγγονός του βασιλιά Χριστιανού του Ένατου της Δανίας, ήταν πρώτος εξάδελφος του βασιλιά Γεωργίου του Πέμπτου του Ηνωμένου Βασιλείου, ήταν εξάδελφος του Τσάρου Νικολάου του Δευτέρου της Ρωσίας, καθώς και ανιψιός του αυτοκράτορα Γουλιέλμου του Δεύτερου της Γερμανίας. Από τα 5 αδέλφια που είχε ο Αλέξανδρος, η ιδιαίτερη αγάπη έτρεφε για την αδελφή του Ελένη, η οποία αργότερα παντρεύτηκε τον Κάρολο το δεύτερο της Ρουμανίας. Αντιθέτως δεν είχε στενές σχέσεις με τον πρεσβύτερο αδελφό του, τον Γεώργιο, με τον οποίο διέφερε παρασάγκας στον χαρακτήρα. Το γεγονός αυτό οφείλεται εν μέρει στον τρόπο διαπαιδαγώγησης των δύο αγοριών. Ο μένε Γεώργιος εκπαιδεύτηκε ως διάδοχος του θρόνου με πολύ αυστηρά κριτήρια, ενώ ο Αλέξανδρος με λιγότερη αυστηρότητα. Ο Γεώργιος ήταν αρκετά εσωστρεφής, αντιθέτως ο Αλέξανδρος ήταν εξωστρεφής και άτακτος. Βέβαια βασικό ρόλο παίζει και ο χαρακτήρας με τον οποίο γεννιέται ο κάθε άνθρωπος. Θεσμικά, οι βασιλείς των Ελλήνων ήταν οι ανώτατοι ηγέτες του στρατεύματος, οπότε όλοι οι πρίγκιπες έπρεπε να λάβουν στρατιωτική εκπαίδευση. Ο Αλέξανδρος λοιπόν φοιτήσε στην στρατιωτική σχολή Ευελπίδων. Όλοι οι Έλληνες πρίγκιπες έλαβαν μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους, όπου ο Αλέξανδρος διακρίθηκε. Τον Μάρτιο του 1913, μετά τη δολοφονία του βασιλιά Γεωργίου στη Θεσσαλονίκη, ο Κωνσταντίνος, ο πατέρας του Αλεξάνδρου, ανήλθε στον θρόνο, οπότε ο Αλέξανδρος κατέστη δεύτερος στη σειρά διαδοχής μετά από τον μεγαλύτερο αδελφό του Γεώργιο. Το 1915 και σε ηλικία 22 ετών, ο Αλέξανδρος συνάντησε μετά από αρκετά χρόνια την παιδική του φίλη Ασπασία Μάνου, η οποία ήταν κόρη του συνταγματάρχη Πέτρου Μάνου. Η Ασπασία έλειπε για χρόνια στη Γαλλία λόγω σπουδών και οι δύο νέοι συναντήθηκαν ξανά σε μια δεξίωση στην οικία του στρατάρχη Θεόδωρου Υψηλάντη στην Αθήνα. Εν συνεχεία η Ασπασία έφυγε για διακοπές στις Πέτσες, αλλά ο Αλέξανδρος ήταν τρελά ερωτευμένος μαζί της. Έτσι την ακολούθησε στο νησί, όπου την αραβωνιάστηκε κρυφά από την οικογένειά του. Ο Αλέξανδρος παρέμενε ένα άτακτο παιδί, το οποίο θέλησε να κάνει την δική του επανάσταση. Σύμφωνα με τις αξίες των ευρωπαϊκών βασιλικών οίκων, ήταν ανεπίτρεπτο ένας πρίγκιπας να μην παντρευτεί μία μη γαλαζοαίματη. Η Ασπασία Μάνου ήταν μεν αριστοκρατικής καταγωγής, αφού ο πατέρας της καταγόταν από την σπουδαία ομώνυμη φαναριώτικη οικογένεια και η μητέρα της από την ισχυρή οικογένεια των Μαυρομιχαλαίων της Μάνης. Ωστόσο δεν προερχόταν από κάποια βασιλική οικογένεια. Στο πλαίσιο του εθνικού διχασμού που ξεκίνησε το 1915 και με αιτία την είσοδο της χώρας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ή όχι, τον Ιούλιο του 1916 το ανάχτορο του Τατοΐου υπέστη εμπριστική επίθεση. Συνολικά τότε 16 άνθρωποι πέθαναν από αυτήν την εγκληματική ενέργεια. Η βασιλική οικογένεια μόλις που γλίτωσε την τελευταία στιγμή. Μάλιστα η βασίλισσα Σοφία μόλις που κατάφερε να σώσει την 3 ετών πριγκίπισσα Εκατερίνη. Ο Αλέξανδρος δεν τραυματίστηκε εκείνη την ημέρα. Έναν χρόνο αργότερα, στις 10 Ιουνίου του 17, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος αναγκάστηκε σε παραίτηση.
Η παράνομη κυβέρνηση που είχε συγκροτήσει στην Θεσσαλονίκη ο Ελευθέριος Βενιζέλος είχε αναγνωριστεί από τους συμμάχους, ενώ η νομότυπη κυβέρνηση των Αθηνών και το παλάτι είχαν περιθωριοποιηθεί από τους συμμάχους. Οι τελευταίοι πίεζαν την Ελλάδα να ενταχθεί στη συμμαχία της Αντάν και έφτασαν στο σημείο να απειλήσουν με εισβολή στον Πειραιά. Έτσι ο Κωνσταντίνος συμφώνησε να αυτοεξοριστεί, αλλά δίχως να παραιτηθεί επισήμως από τον θρόνο του. Οι σύμμαχοι δεν ήθελαν να θέσουν πολιτιακό ζήτημα στην Ελλάδα, αλλά να απαλλαγούν από τον Κωνσταντίνο. Η πρώτη σκέψη τους για νέο βασιλιά των Ελλήνων ήταν ο αδελφός του Κωνσταντίνου, ο 48χρονος τότε πρίγκιπας Γεώργιος, ο οποίος είχε διατελέσει παλαιότερα ύπατης αρμοστή στην Κρήτη την περίοδο 1901-1905. Αυτός όμως είχε έρθει σε σύγκρουση με τον Βενιζέλο εκείνα τα χρόνια, οπότε οι σχέσεις του παλατιού με τον Πρωθυπουργό δεν θα ήταν αρμονικές ούτε τώρα. Επιπροσθέτως, ο πρίγκιπας Γεώργιος δήλωσε εύθρασος πως ήταν πιστός στον αδελφό του και αρνήθηκε το θρόνο. Η δεύτερη σκέψη των συμμάχων ήταν νέος βασιλιάς να στεφθεί ο διάδοχος Γεώργιος, ο μεγαλύτερος αδελφός του Αλέξανδρου. Ο Γεώργιος όμως δεν διέφερε πολύ στις αντιλήψεις από τον πατέρα του τον Κωνσταντίνο. Έτσι οι σύμμαχοι κατέληξαν στο πρόσωπο του Αλέξανδρου, ο οποίος ήταν μόλις 23 ετών. Η ορκομοσία του Αλέξανδρου πραγματοποιήθηκε στις 11 Ιουνίου του 1917, παρουσία μόνο του Πρωθυπουργού Αλέξανδρου Ζαΐμη, του Αρχιεπισκόπου Αθηνών Θεόκλητου του Πρώτου, του πατέρα του Κωνσταντίνου και του αδελφού του Γεωργίου, δίχως να ακολουθήσει ο εθιμοτυπικός εορτασμός. Ο λόγος που επιλέχθηκε ο Αλέξανδρος ήταν επειδή αυτός πολιτικά ήταν σχετικά μετριοπαθής, επικοινωνιακά ήταν αρκετά προσφυλής συγκριτικά με τον Κωνσταντίνο και τον Γεώργιο και θεσμικά ήταν φύση και θέση περισσότερο ελεγχόμενους από τους άλλους δύο προαναφερθέντες. Ο Αλέξανδρος, αρκετά νέος, είχε απόλυτη γνώση των δυσκολιών που θα αντιμετώπιζε. Γνώριζε πως ουσιαστικά θα ήταν ένας βασιλιάς δίχως εξουσία, αφού αυτοί θα την ασκούσαν ο Βενιζέλος και η Αντάντ. Επιπλέον ακόμα και η οικογενειακή του θέση ήταν δύσκολη, γνωρίζοντας πως αναγκαστικά και πραξικοπηματικά ανήλθε στο θρόνο, αφού σύμφωνα με το Σύνταγμα ο ενεργεία βασιλιάς και ο διάδοχός του θα έπρεπε πρώτα να είχαν παραιτηθεί των αξιώσεών τους επί του θρόνου, κάτι που δεν είχε συμβεί. Μάλιστα, ο αυτοεξόριστος Κωνσταντίνος ποτέ δεν αποδέχθηκε τον Αλέξανδρο ως βασιλιά, αλλά τον αντιμετώπιζε πάντοτε ως αντιβασιλέα. Και τον λόγο αυτόν ακόμη και στον τάφο του Αλεξάνδρου αναγράφει και ο τίτλος Βασιλόπης της Ελλάδος και όχι Βασιλεύς των Ελλήνων. Όλα αυτά είχαν καταβάλει τον Αλέξανδρο ψυχολογικά, κάτι που φάνηκε κατά την πρώτη του δημόσια δήλωση στην ορκομοσία του. Ο Αλέξανδρος ήταν βουρκωμένος και η φωνή του μόλις που ακουγόταν. Ωστόσο, ο Βενιζέλος στηρίχθηκε νομικά στην αναχώρηση του Κωνσταντίνου για το εξωτερικό, μια πράξη που νομικά επέσυε την ανατροπή στην τάξη διαδοχής. Έτσι λοιπόν για την κυβέρνηση η ανάρρηση του Αλέξανδρου στον ελληνικό θρόνο θεωρήθηκε νόμιμη. Το βράδυ μετά από την ορκομοσία του Αλέξανδρου, τα υπόλοιπα μέλη της βασιλικής οικογένειας αποφάσισαν να φύγουν από τα ανάκτορα της Αθήνας, δηλαδή το σημερινό προεδρικό μέγαρο επί της οδού Ηρώδου του Αττικού, και να μεταβούν στο Τατόι, από όπου θα εγκατέλειπαν τη χώρα. Τότε πλήθος υποστηρικτών του συγκεντρώθηκε έξω από τη βασιλική κατοικία για να εμποδίσει τον Κωνσταντίνο να φύγει, δίχως όμως να το καταφέρει. Η βασιλική οικογένεια μετέβη στο Τατόι και την επομένη έφυγε υπό άκρα μυστικότητα στο εξωτερικό με πλοίο από το λιμάνι του Οροπού. Την ίδια ημέρα, πριν από την αναχώρηση του Κωνσταντίνου, ο Αλέξανδρος αποκάλυψε στον πατέρα του τη σχέση που διατηρούσε με την Ασπασία Μάνου, ζητώντας του την άδεια να την παντρευτεί. Ο Κωνσταντίνος ήταν αρνητικός προς αυτή τη σχέση, αλλά δεν θέλησε να πυροδοτήσει μια ρήξη μεταξύ των μελών της οικογένειας, ειδικά αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή για τον θρόνο που ήταν τόσο κρίσιμη. Έτσι ζήτησε από τον γιο του να περιμένει μέχρι το τέλος του πολέμου και μετά θα συζητούσαν για το θέμα αυτό. Εκείνη η ημέρα ήταν η τελευταία φορά που ο Αλέξανδρος θα έβλεπε την οικογένειά του. Σύντομα,
Αναχώρησαν για το εξωτερικό όλα τα αδέλφια και οι θείοι του Αλέξανδρου, οπότε εκείνος έμεινε κυριολεκτικά απομονωμένος από όλους τους συγγενείς. Το κλίμα που αντιμετώπισε από την κυβέρνηση ήταν ιδιαίτερα εχθρικό και υποτιμητικά οι νέοι φιλοβενιζελικοί υπουργοί τον αποκαλούσαν γιο του προδότη. 10 ημέρες αργότερα ο πρωθυπουργός Ζαΐμις αναγκάστηκε σε παραίτηση κατόπιν πιέσεων της Αντάντ και ο Αλέξανδρος υποχρεώθηκε να διορίσει νέο πρωθυπουργό τον Βενιζέλο όταν ο τελευταίος επανήλθε στην Αθήνα. Σχεδόν αμέσως οι δύο άνδρες ήρθαν σε σύγκρουση μεταξύ τους. Τότε ο πρωθυπουργός εκβίασε τον Αλέξανδρο πως εάν δεν συμμορφωνόταν θα τον απομάκρυνε από τον θρόνο και πως θα δημιουργούσε ένα συμβούλιο αντιβασιλείας στο όνομα του ανήλικου πρίγκιπα Παύλου. Τελικά μεσολάβησαν οι σύμμαχοι για να λήξει αυτή η διαμάχη. Οι σύμμαχοι πίεσαν τον Βενιζέλο να υποχωρήσει και επέτρεψαν στον Αλέξανδρο να παραμείνει στον θρόνο. Στην ουσία όμως ο Αλέξανδρος ήταν υπό τη συνεχή παρακολούθηση των ανθρώπων του Βενιζέλου και στην πράξη δεν είχε καμία εξουσία αφού όλες οι θεσμικές εντολές του αγνοούνταν. 2 εβδομάδες αργότερα, στις 28 Ιουνίου, η Ελλάδα εισήλθε επισήμως στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό της Αντάντ. Τις ίδιες ημέρες ο Βενιζέλος κήρυξε την Αττική και τη Βιωτία σε κατάσταση πολιορκίας και επέβαλε στρατιωτικό νόμο. Αυτό σήμαινε ότι μεταξύ άλλων η κατοικία έπαβε να αποτελεί άσυλο, οι συλλήψεις των πολιτών θα μπορούσαν να γίνουν δίχως την έκδοση δικαστικού εντάλματος, απαγορεύθηκε το συνέρχεστε, καταργείτο το απόρριτο της προσωπικής αηλογραφίας, οι κατηγορούμενοι για πολιτικά εγκλήματα μπορούσαν να παραμείνουν επαόριστο προφυλακισμένοι, ενώ υπό κανονικές συνθήκες η προφυλάκησή τους δεν θα έπρεπε να ξεπερνούσε τους 6 μήνες, επιτράπηκε η λογοκρισία στον τύπο και άλλα. Αυτό το καθεστώς διήρκησε για τα επόμενα 3 χρόνια έως το 1920. Η καθημερινότητα για τον Αλέξανδρο γινόταν ολοένα και πιο ασφικτική τους επόμενους μήνες. Είχε αποκλειστεί από όλους τους δικούς του ανθρώπους εντός και εκτός της χώρας. Σχεδόν όλη η αιλογραφία του προς τους συγγενείς του κατάσχονταν από την κυβέρνηση. Εκ των πραγμάτων λοιπόν βρήκε παρηγοριά στην αγαπημένη του Ασπασία. Τότε ο Αλέξανδρος αποφάσισε να την παντρευτεί. Πίστευε ότι με τον γάμο αυτόν, εκτός του ότι θα ήταν το αποτέλεσμα ενός πραγματικού έρωτα, συνάμα θα ήταν η ευκαιρία να καταπολεμηθεί η επιχειρηματολογία των αντιβασιλικών κύκλων περί μη ελληνικότητας της βασιλικής οικογένειας. Ωστόσο, ο γάμος ενός βασιλιά ή ενός πρίγκιπα δεν ήταν ένα απλό ζήτημα, τυπικά τουλάχιστον, ούτε θα έπρεπε να έχει ως εφαλτήριο και πρωτίστως την αγάπη. Η βασιλική γάμη ήταν μια πολιτική πράξη που έπρεπε να εγκριθεί από το Συμβούλιο του Στέμματος και μια σειρά αξιωματούχων, διότι αυτοί αποτελούσαν η βασιλική γάμη μια έκφανση της εξωτερικής πολιτικής της χώρας. Αυτοί ήταν κυρίως οι λόγοι που επιβαλόταν ένας γαλαζοαίματος να παντρευτεί μια άλλη γαλαζοαίματη και όχι μια κοινή θνητή. Για όλους τους παραπάνω λόγους ο Κωνσταντίνος ήταν αντίθετος με το γάμο του Αλέξανδρου και της Ασπασίας. Συνάμα όμως και ο Βενιζέλος ήταν αντίθετος με αυτό το γάμο. Αυτός υποψιαζόταν ότι μέσω του συνταγματάρχη Μάνου ο Αλέξανδρος θα κατάφερνε να επικοινωνεί κρυφά με την οικογένειά του. Επιπλέον ο Βενιζέλος επιθυμούσε ο Αλέξανδρος να παντρευτεί την πριγκίπισσα Μαρία του Ηνωμένου Βασιλείου, έτσι ώστε να ισχυροποιηθούν οι δεσμοί της Ελλάδας με την ισχυρότερη χώρα της Αντάντ. Αντιθέτως, για τους Βρετανούς, ο γάμος του Αλέξανδρου ήταν απαραίτητος και ας νυμφευόταν όποια σύζυγο εκείνος επιθυμούσε. Αυτό το οποίο ήθελαν οι Βρετανοί ήταν ο Αλέξανδρος να παραμείνει στο θρόνο, έτσι ώστε να μην επανέλθει ο μη συνεννοήσιμος Κωνσταντίνος. Εάν λοιπόν ο Αλέξανδρος δεν παντρευόταν την εγκρεχτή της καρδιάς του, τότε υπήρχε κίνδυνος να παραιτηθεί, κάτι που δεν το ήθελαν οι Βρετανοί.
Όλα τα παραπάνω, δηλαδή το αξίωμα μαριονέτα, η διαρκής παρακολούθηση της ιδιωτικής ζωής, η επιβολή ενός ανεπιθύμητου γάμου, η απομόνωση και ουσιαστικά η διαβίωση μέσα σε ένα χρυσό κλουβί όθησαν τον Αλέξανδρο σε μια αδιαφορία ως προς τις θεσμικές του υποχρεώσεις. Ακόμη και τα κυβερνητικά έγγραφα που όφιλε να σφραγίσει σπάνια τα διάβαζε. Οι συνήθεις πλέον δημόσιες εμφανίσεις του περιορίζονταν στις επισκέψεις του στο μέτωπο του πολέμου στη Μακεδονία, όπου αυτό γινόταν για λόγους εσωτερικής προπαγάνδας και για την εμψύχωση του στρατεύματος. Η πραγματική διεξοδός του ήταν η αγάπη του για τις μηχανές και τα αυτοκίνητα, όντας ένας από τους πρώτους Έλληνες που απέκτησε αυτοκίνητο. Ο βασιλιάς των Ελλήνων ζούσε σε ένα τόσο ελεγχόμενο περιβάλλον που ακόμη και όταν επισκέφθηκε το Παρίσι στα τέλη του 1918 δεν του επιτράπηκε να έρθει σε επαφή με την οικογένειά του. Ενδεικτικό ήταν το γεγονός ότι όταν μια ημέρα η μητέρα του τηλεφώνησε στο ξενοδοχείο που διέμενε ο Αλέξανδρος, ο άνθρωπος που συνομίλησε μαζί της την πληροφόρησε ότι ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να απαντήσει στο τηλέφωνο. Φυσικά ο Αλέξανδρος δεν ενημερώθηκε ποτέ για αυτό το τηλεφώνημα. Τους επόμενους μήνες ο Αλέξανδρος προσπάθησε 3 φορές να παντρευτεί μυστικά την αγαπημένη του Ασπασία Μάνου, αλλά τα σχέδιά του προδόθηκαν. Τελικά στις 17 Νοεμβρίου του 1919 κατάφερε να την παντρευτεί. Ο άνθρωπος που βοήθησε το ζευγάρι να πραγματοποιήσει την επιθυμία του ήταν ο βιομήχανος και συγγραφέας και στενός φίλος του Αλέξανδρου, ο Χρήστος Ζαλοκώστας. Ο γάμος έλαβε χώρα υπό άκρα μυστικότητας του παρεκκλήσεων των ανακτόρων και την τελετή πραγματοποίησε ένας αρχιμανδρίτης ονόματι Ζακαρίστας. Ο ιερέας αυτός είχε δώσει όρκο σιωπής, αλλά σύντομα αθέτησε την υπόσχεσή του και εξομολογήθηκε την τέλεση του βασιλικού γάμου στον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Μελέτιο τον Τρίτο. Έτσι ο γάμος μαθεύτηκε, ξέσπασε σκάνδαλο και κινδύνεψε ο γάμος να κηρυχθεί άκυρος. Η αιτία για την ακύρωση του γάμου ήταν ότι βάσει νόμου όλα τα μέλη της βασιλικής οικογένειας έπρεπε να λάβουν την άδεια από τον επικεφαλής της Εκκλησίας της Ελλάδος για να παντρευτούν, κάτι που δεν έπραξε ο Αλέξανδρος. Τελικά, προσωρινά και υπό άκρα μυστικότητα, ο Βενιζέλος επέτρεψε στην Ασπασία και τη μητέρα της να μετακομίσουν στο παλάτι. Ωστόσο, μετά από λίγο καιρό η Ασπασία αναγκάστηκε να φύγει από τη χώρα. Μετά από 6 μήνες δόθηκε η άδεια στον Αλέξανδρο να συναντήσει την Ασπασία στο Παρίσι, υπό τον όρο οι δυο τους να μην παρευρεθούν μαζί σε δημόσιες εκδηλώσεις. Το καλοκαίρι του 1920 η ελληνική κυβέρνηση επέτρεψε στο ζευγάρι να επιστρέψει στην Ελλάδα. Η Ασπασία δεν αναγνωρίστηκε ποτέ ως βασίλισσα. Αρχικά έμεινε στο σπίτι της αδελφής της στην Αθήνα και αργότερα μετακόμισε στο Τατόι. Τον Ιούλιο του ίδιου έτους ο Αλέξανδρος επισκέφθηκε επισήμως το Δεδέαγατς, το οποίο είχε απελευθερωθεί πριν από περίπου 7 μήνες. Με αφορμή την επίσκεψη του Αλέξανδρου στην πόλη, ο δήμαρχος μετονόμασε το Δεδέαγατς σε Αλεξανδρούπολη προς τιμή του βασιλέα των Ελλήνων. Στις 2 Οκτωβρίου του 1920, καθώς ο Αλέξανδρος περπατούσε στο κτήμα του Τατοίου μαζί με τον γερμανικό πειμενικό του, το λυκό σκυλό του επιτέθηκε σε ένα βαρβαρικό μακάκο, δηλαδή σε μία μαϊμού που ανήκε στον οικονόμο του παλατιού. Εκείνη την περίοδο υπήρχαν ελεύθερες μαϊμούδες μέσα στο βασιλικό κτήμα, οι οποίες ανήκανε σε αξιωματούχους του παλατιού. Τότε ο Αλέξανδρος προσπάθησε να χωρίσει τα δύο ζώα, αλλά μία άλλη μαϊμού επιτέθηκε στο βασιλιά και τον δάγκωσε στο χέρι και το πόδι. Αμέσως ειδοποιήθηκε ο γιατρός και καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών Κωνσταντίνος Μέρμιγκας να σπεύσει στο Τατόι για να εξετάσει τον βασιλιά. Πράγματι, ο Μέρμιγκας, αφού εξετάσει τον βασιλιά, περιποιήθηκε τις πληγές του, τις απολύμανε, αλλά δεν θεώρησε απαραίτητο τον καυτηριασμό τους. Το συμβάν του τραυματισμού δεν δημοσιεύτηκε κατά παραγγελία του ίδιου του Αλέξανδρου. Το ίδιο βράδυ όμως ο βασιλιάς ανέβασε πυρετό και λίγες ημέρες αργότερα εμφανίστηκαν φλεγμονές στο σώμα του. Οι πληγές όχι μόνο δεν άρχιζαν να κλείνουν, αλλά είχαν επεκταθεί. Τότε κλήθηκαν στο παλάτι 7 από τους σπουδαίτερους Έλληνες καθηγητές ιατρικής, μεταξύ των οποίων ήταν και ο Μαρίνος Γερουλάνος, προπάπους του πρώην Υπουργού και νυν βουλευτή του Πασόκ, ο Παύλου Γερουλάνου. Οι πληγές του βασιλιά είχαν μολυνθεί και έβγαζαν πίον.
Σε αυτό εντοπίστηκε το βακτήριο του στρεπτόκοκκου. Τότε έπεσε στο τραπέζι η πρόταση του ακωτηριασμού του βασιλιά ως τη μοναδική λύση για τη σωτηρία της ζωής του. Όμως η Ασπασία απέρριψε την πρόταση του ακωτηριασμού, αφού ακόμη και οι ίδιοι οι γιατροί ήταν διστακτικοί προς την υλοποίηση αυτής της ιατρικής πράξης. Μετά από λίγες ημέρες, ο πρωθυπουργός που είχε ενημερωθεί για την κατάσταση κάλεσε 2 Γάλλους γιατρούς για να εξετάσουν τον βασιλιά. Αυτοί διαπίστωσαν ότι πλέον ήταν πολύ αργά. Ο ακωτηριασμός θα ήταν άσκοπος αφού η μόλυνση είχε επεκταθεί. Ο Αλέξανδρος ήταν καταδικασμένος να πεθάνει. Ο 27χρονος βασιλιάς πονούσε αφόρητα. Οι κρεβιές του ακούγονταν όλο το 24ωρο σε όλο το Τατόι και κανένα οπιούχο φάρμακο δεν μπορούσε να καταπραίνει τον πόνο του. Σε αυτές τις τραγικές στιγμές ο Αλέξανδρος ζητούσε απεγνωσμένα να δει τη μητέρα του. Ο Βενιζέλος όμως δεν το επέτρεψε. Άδεια δόθηκε μόνο στη γιαγιά του, την πρώην βασίλισσα Όλγα. Όμως ούτε αυτή τον πρόλαβε ζωντανό. Ήταν 4 η ώρα και 12 λεπτά μετά μεσημβρίας στις 25 Οκτωβρίου του 1920 όταν ο Αλέξανδρος άφησε την τελευταία του πνοή. Η οικογένειά του ειδοποιήθηκε για το συμβάν με ένα τηλεγράφημα το βράδυ της επομένης. Το τηλεγράφημα αυτό, εκτός από λιτό, ήταν και ιδιαίτερα άκομψο. Οι γονείς του νεκρού, όπως και το Πανελλήνιο, πληροφορήθηκαν για τα γεμάτα πόνο και αγωνία τελευταία δευτερόλεπτα της ζωής ενός ανθρώπου. Η κηδεία του Αλέξανδρου πραγματοποιήθηκε στο Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών στις 29 Οκτωβρίου. Κανένα μέλος της βασιλικής οικογένειας δεν επιτράπηκε να παρευρεθεί παρά μόνο η γιαγιά του Όλγα. Παρούσα στην κηδεία ήταν και η περίπου 3 μηνών εγκυμονούσα Ασπασία. Από τους συγγενείς του Αλέξανδρου ουδής άλλος ήταν παρόν. Ο ενταφιασμός της ορού του έγινε στο βασιλικό κημητήριο στο Τατόι. Μετά τον θάνατο του βασιλιά, όλοι οι μακάκοι του Τατοίου θανατώθηκαν. Ο προσωπικός οδηγός του Αλέξανδρου, που συνδεόταν στενά μαζί του, ο Μήτσος Φουγαλάς, δεν άντεξε την απώλεια και αυτοκτόνησε. Παρομοίως έπραξε και ο γεωπόνος του βασιλικού κτήματος Τούρμ, θεωρώντας τον εαυτό του υπέτειο για το συμβάν. Όσον αφορά το παιδί του Αλέξανδρου, εάν αυτός είχε νηφευτεί γόνο ενός άλλου βασιλικού οίκου, τότε το παιδί που θα γεννιόταν θα είχε κληρονομικά δικαιώματα επί του ελληνικού θρόνου. Όμως, επειδή η Ασπασία ήταν μια κοινή θνητή, ο γάμος τους χαρακτηρίστηκε μαργανατικός, οπότε κανένας απόγονος αυτού του ζεύγους δεν θα μπορούσε να γίνει διάδοχος του θρόνου. Επομένως, ευθύς αμέσως μετά από τον θάνατο του Αλέξανδρου τέθηκε το ζήτημα της διαδοχής. Η Βουλή σε καμία περίπτωση δεν προέκρινε την επιστροφή του Κωνσταντίνου ή την ανάρρηση του πρωτότοκου γιού του, του Γεωργίου, στον θρόνο. Θα πρέπει όμως να σημειωθεί ότι η συγκεκριμένη σύσταση της Βουλής σίγουρα δεν ήταν νομότυπη, αν όχι νόμιμη. Αυτή σχηματίστηκε με βάση όχι τις τελευταίες εκλογές που είχαν διεξαχθεί το Δεκέμβριο του 1915, αλλά βάση των αποτελεσμάτων των προτελευταίων εκλογών που είχαν διενεργηθεί τον Μάιο του 2015, οπότε και το κόμμα των Φιλελευθέρων είχε την πλειοψηφία στη Βουλή. Γι' αυτόν τον λόγο ο τύπος σκοπτικά την αποκαλούσε Βουλή των Λαζάρων, επειδή ήταν σαν να νεκραναστήθηκε. Κάτι αντίστοιχο ποτέ δεν είχε συμβεί στην ιστορία του ελληνικού κράτους έως τότε, ούτε επαναλήφθηκε ποτέ έως σήμερα. Η ίδια Βουλή παρέμεινε έως τις προγραμματισμένες εκλογές του Νοεμβρίου του 1920. Έτσι, μετά από το θάνατο και την κηδεία του Αλέξανδρου, η κυβέρνηση αποφάσισε να προσφέρει το στέμμα στο μικρότερο αδελφό του, τον πρίγκιπα Παύλο. Εκείνος όμως αρνήθηκε, οπότε προσωρινά αντιβασιλέας ορίστηκε ο ναύαρχος Παύλος Κουντουριώτης. Οι ημέρες έως τις εκλογές κύλησαν με τόση πόλωση που το αποτέλεσμα ήταν όλος ο πολιτικός κόσμος να συσπηρωθεί σε 2 μόνο παρατάξεις. Ήταν η πρώτη φορά που σε ελληνικές βουλευτικές εκλογές κατέβηκαν 2 μόνο κόμματα. Αυτό των Φιλελευθέρων, του Ελευθέριου Βενιζέλου και της Ηνωμένης Αντιπολίτευσης με επικεφαλής τον Δημήτριο Γούναρη, στο οποίο είχαν συσπηρωθεί όλοι οι αντιβενιζελικοί, ανεξαρτήτως εάν ήταν φιλοβασιλικοί ή όχι.
Εξαίρεση αποτέλεσε το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδος, περισσότερο γνωστό με τα αρχικά ΣΕΚΕ, που ήταν κατά κάποιο τρόπο ο πρόδρομος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Τελικά στις εκλογές ο Βενιζέλος έχασε. Η Ηνωμένη Αντιπολίτευση κέρδισε 251 έδρες έναντι 118 των φιλελευθέρων. Ο Βενιζέλος δεν εξελέγει ούτε βουλευτής, οπότε εγκατέλειψε τη χώρα και αυτοεξορίστηκε στο Παρίσι. Το ΣΕΚΕ δεν κατόρθωσε να κερδίσει καμία βουλευτική έδρα. Ακολούθως ο Κουντουριώτης παραιτήθηκε από την αντιβασιλεία και αντιβασίλισσα ορίστηκε η πρώην βασίλισσα Όλγα κατά παρότρινση του ίδιου του Βενιζέλου. Αυτή ήταν που όρκησε και τη νέα κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Δημήτριο Ράλη. Σχεδόν 2 εβδομάδες αργότερα διενεργήθηκε δημοψήφισμα για την επιστροφή του Κωνσταντίνου στην Ελλάδα ή όχι. Το αποτέλεσμα ήταν 98% υπέρ του ναι. Προφανώς αυτό το ποσοστό ήταν πλασματικό. Αλλά αν αναλογιστεί κανείς το αποτέλεσμα των βουλευτικών εκλογών, που δεν αμφισβητείται, ήταν σχεδόν βέβαιη η επάνωδος του Κωνσταντίνου και σίγουρα με μικρότερο ποσοστό από το 98%. Παρ' όλα αυτά η νέα κυβέρνηση δεν μακροημέρευσε. Τον Ιανουάριο ο Ράλης παραιτήθηκε από την Πρωθυπουργία με αφορμή τη διαφωνία μεταξύ των ηγετών του κυβερνητικού συνασπισμού για το ποιος θα εκπροσωπούσε τη χώρα στη διασημαχική συνδιάσκεψη που θα πραγματοποιούνταν στο Λονδίνο. Το παιδί του Αλέξανδρου γεννήθηκε σχεδόν 5 μήνες μετά από τον θάνατο του πατέρα του. Ήταν η πριγκίπισσα Αλεξάνδρα. Το 1944 αυτή παντρεύτηκε τον εξόριστο βασιλιά Πέτρο τον δεύτερο Καραγεώργεβιτς της Ιουγκοσλαβίας. Ο γιος τους, Αλέξανδρος, 79 ετών σήμερα, εξακολουθεί να διεκδικεί τον θρόνο του στη Σερβία. Το 1922 ο Κωνσταντίνος με σχετικό διάταγμά του αναγνώρισε επισήμως το γάμο του Αλέξανδρου με την Ασπασία, αλλά νομικά το ζήτημα διευθετήθηκε μόλις το 1936. Η Ασπασία μάλλον παρέμεινε στην Ελλάδα έως την εγκαθίδρυση της δικτατορίας των συνταγματαρχών το 1967. Τότε έφυγε από τη χώρα ζώντας στο Ηνωμένο Βασίλειο και την Ιταλία. Η Ασπασία πέθανε στη Βενετία σε ηλικία 75 ετών τον Αύγουστο του 1972. Το 1993 πέθανε και η κόρη του Αλέξανδρου, η Αλεξάνδρα. Ο ενταφιασμός της πραγματοποιήθηκε στο Τατόι. Εκείνη την ημέρα μεταφέρθηκαν και τα λείψανα της Ασπασίας από τη Βενετία στο βασιλικό νεκροταφείο του Τατοίου. Ωστόσο, το 2013 πραγματοποιήθηκε ανακομιδή των λειψάνων της Αλεξάνδρας, τα οποία μεταφέρθηκαν στο Βελιγράδι σύμφωνα με επιθυμία της οικογένειάς της. Ο Αλέξανδρος ήταν ένας νέος της εποχής του που αν και πρίγκιπας δεν θέλησε να ζήσει περιορισμένος στην εθιμοτυπία των καθηκόντων του. Άλλωστε δεν γαλουχήθηκε για να αναλάβει καθήκοντα βασιλέα. Αυτή η αλέγκρο προσωπικότητα, ο ρομαντικός ερωτάς του με την Ασπασία και ο τραγικός θάνατός του τον ξεχώρισαν από τα υπόλοιπα μέλη της βασιλικής οικογένειας, καθιστάμενος τουλάχιστον λιγότερο αντίπαθης, αν όχι συμπαθής, στους βασιλικούς κύκλους. Θα παραμείνει άγνωστη η εξέλιξη της ελληνικής ιστορίας εάν ο Αλέξανδρος είχε ζήσει περισσότερο. Πολλοί ιστορικοί αλλά και πολιτικοί θεωρούν ότι η εξέλιξη του μικραστικού ζητήματος θα ήταν διαφορετική και μάλλον καλύτερη από την κατάληξη του 1922. Επ' αυτό ο Winston Churchill είχε γράψει στα απομνημονεύματά του ότι 1/4 του εκατομμυρίου ανθρώπων πέθαναν από το δάγκωμα ενός πυθίκου.